Πιο συγκεκριμένα, όχι δεν είναι μάλλον πιο συγκεκριμένα, είναι πιο εντυπωσιακά. Γιατί ξαφνικά πάρει η Κίμη μέσα σε μια 5-16 μέρες τόσο έλειψε Williams, ανοιχτό σούτ που πήρε ανάσταση που επίσης έχει επιτυχίες με τις μικρές εθνικές ομάδες. Και παγιδευμένη τι παίζει, ζώνη παίζει ο Μπρατσιάκος εδώ, γιατί όχι. 2-3, αν φάνει. Στην οποία απαντά στη Λιβαδιά επίσης, εδώ και 2 χρόνια. Αποσπανίωσε ως ποτέ αστοχή σε ελεύθερες βολές. Όχι, δεν το λέω ειρωνικά. Προσφέρει και θέαμα, παίζει ανοιχτά, ελεύθερα. Το 15 στο εικόνιο θα πενικήσει στους Ισπανούς, ένα συντονιστικό μάτς και βάλει 31. Ο Βασιλιάδη που σε 3 περιπτώσεις ήταν ελεύθερος, αλλά... Χουκ με το αριστερό του Κουκουλά, το rebound του πρωταθλητή του NCAA το 2006 του Williams. Και το 27-28 ισοφάρισε το φετινό του προσωπικό ρεκόρ, είχε βάλει 11 πόντους στην ήττα της Κίμης στην Πάτρα από τον Απόλλωνα με το 75-60. Πάει και ο Βασιλιάδης εκεί και οι παίκτες για να δουν τι έχει συμβεί με τον συνάδελφό τους. Ας ελπίσουμε ότι δεν γίνεται θέση. Ο Λαρετζάκης, Ντίξον, Ενκίνας, τακτικές από τον Γιούρις Ντόρτς για τα plays που θέλει να δίνει οι παίκτες του εξαιρετικούς. Προερχόμενος από το NBDL. Ωραία κίνηση του Σάκορα. 4 πόντους της Ένωσης και είναι και το σκορ του μάτσα. Ναι, γέννημα Θρεματσάκ. Μετά πήγε στο φιλαθλητικό, όχι όμως στην εποχή του Κούκου. Καλά πήγε. Οι υπόλοιποι στον πάγκο της ευβιώτικης ομάδας. Ο Σάκορα παίζει πολύ. Ρετζάκης, αυτό που λέει ο Γιώργος Καταπατάκης από την αρχή. Ο δισταγμός που κυριαρχεί στους παίκτες. Του Σικούνα, στο οποίο είπε χαρακτηριστικά να αφήσουν ξανά ελεύθερος. Είναι έξω ο Wickens. Ξανά floater. Κοιτάξτε, το χαμηλό ποσοστό της ΑΕΚ στον τρίποντο και ο έλεγχος στο rebound στον κόσμο και στα δύο διαζώματα. Είναι 96, είναι 21. Ο Μωράιτης ΑΕΚ είναι 99. Εδώ η ΑΕΚ θα βρει καλάθι, θα δύσκολο και ένα φανερό προβάδισμα αυτή τη στιγμή. Μαγκράφ! Δεν θα ισορροπήσουν οι δύο ομάδες. Η ΑΕΚ θα πάρει μια πολύ αγχωτική, πολύ δύσκολη, πολύ ζώρικη νίκη.